Αγαπητοί μου φίλοι, σας περιμένουμε αυτή την Παρασκευή στην Καστοριά, στο δάσος Μεσοποταμίας, για μια πολύ μεγάλη συναυλία και ένα πολύ μεγάλο γλέντι. Να είστε εκεί, στο δάσος Μεσοποταμίας, αυτή την Παρασκευή. Αχ, και να ρωθυμία στα τροημένα τροημένα αι και δεγαπίστα ατελέμενε κάτελα πουλικάμ κάτελα. Αχ, και έναν δράμο πον στείλομενα αι και τι δεν σε ερτελέμενε κάτελα πουλικάμ κάτελα. Τα νεότητα με φύγαν αδαπάσα βράδας είναι αδαπάσα βράδας γράψον γράμμαν και στείλομεν άσε ξέρονται φτάσει άσε ξέρονται φτάσει γράψον γράμμαν και στείλομεν άσε ξέρονται φτάσει, άσε ξέρονται φτάσει. Είναι του Μίλτου του Μοσχόπουλου αυτή η λυρά, ένα εξαιρετικό καμπάν. Γένε πήγες με μικρό ανάρνημ και μπορώ να κοιμούμαι και μπορώ να κοιμούμαι κρουνέσον το μάτο πας πάω να παλαλούμε πάω να παλαλούμε κρουνέσον το μάτο πας πάω να παλαλούμε πάω να παλαλούμε. Σας περιμένουμε στην Καστοριά αυτή την Παρασκευή 30 Ιουνίου στο δάσος της Μεσοποταμίας.